Μέρα ορόσημο χαρακτήρισε την 1η Ιούλιο Περιφερειάρχης Δυτικής Ελλάδας Απόστολος Κατσιφάρας, καθώς για πρώτη φορά μεταβιβάζονται στην αυτοδιοίκηση αποφασιστικές αρμοδιότητες που σχετίζονται με τη διαχείριση του ΕΣΠΑ, την ανάπτυξη και τις υποδομές. Ο Περιφερειάρχης Δυτικής Ελλάδας, ύστερα από τη συνάντηση που είχαν το μεσημέρι της Παρασκευής όλοι οι Περιφερειάρχες της χώρας και οι Γενικοί Γραμματείς Αποκεντρωμένων Διοικήσεων με τον Πρωθυπουργό Γιώργο Παπανδρέου στο Μέγαρο Μαξίμου, δήλωσε ότι είναι η πρώτη φορά που αρμοδιότητες τέτοιου εύρους και σπουδαιότητας φεύγουν από τη δικαιοδοσία του κράτους και χωρούνται στην αυτοδιοίκηση, και αυτό φυσικά επιμερίζει επιπλέον ευθύνες προς όλους μας, αλλά και επιπλέον εφόδια, ώστε με συντονισμένο βηματισμό να προχωρήσουμε σε πολιτικές που θα δημιουργήσουν ευκαιρίες και προοπτικές για τη Δυτική Ελλάδα και να τονώσουν την ανάπτυξη. Ο κ. Κατσιφάρας χαρακτήριζε τον Πρωθυπουργό ένθερμο υποστηρικτή του θεσμού της αιρετής περιφέρειας και σημαντικό συμπαραστάτη, και πρόσθεσε ότι η ανάπτυξη της ελληνικής περιφέρειας είναι η απάντηση στην κρίση και χρυσή ευκαιρία. Αν το πολιτικό σύστημα το συνειδητοποιήσει, τότε η κρίση θα αντιμετωπιστεί ευκολότερα. Ο Πρωθυπουργός Γιώργος Παπανδρέου, υποδεχόμενος στο Μέγαρο Μαξίμου τους Περιφερειάρχες, υπογράμμισε μεταξύ άλλων ότι είστε θεμελιωτές μιας μεγάλης μεταρρύθμισης που θέλει να φέρει την εξουσία, την πολιτεία κοντά στον πολίτη, δίπλα στον πολίτη, για να αντιμετωπίσει πραγματικά τις καθημερινές ανάγκες και τα προβλήματα σε όλους τους τομείς. Είναι μια μεγάλη μεταρρύθμιση του ελληνικού κράτους, που σημαίνει ένα επιτελικό κράτος αλλά και ένα δημιουργικό έργο της αυτοδιοίκησης και ιδιαίτερα της περιφερειακής αυτοδιοίκησης. Και ο Πρωθυπουργός πρόσθεσε: Σήμερα είστε εδώ για να κάνουμε μια μεγάλη πράξη μεταφοράς αρμοδιοτήτων, δείχνοντας τη βούλησή μας προς την κατεύθυνση της αποκέντρωσης με τη μεταφορά των αρμοδιοτήτων για το ΕΣΠΑ, για το επιχειρησιακό πρόγραμμα της περιφέρειας. Και αυτό έχοντας κατά νου τις πολύ δύσκολες στιγμές που περνάει η χώρα, τις δύσκολες στιγμές για τον πολίτη, τις δύσκολες στιγμές για την οικονομία, διότι εγώ θεωρώ και θεωρούμε και ως κυβέρνηση ότι η αυτοδιοίκηση, η περιφέρεια, μπορεί να παίξει καθοριστικό ρόλο στην ανάπτυξη και την απασχόληση. Και η μεταφορά αυτών των προγραμμάτων στην αυτοδιοίκηση ακριβώς εκεί στοχεύει, σε μια βιώσιμη ανάπτυξη, στη διαμόρφωση της ταυτότητας κάθε περιφέρειας, στη στήριξη της εργασίας, στην αντιμετώπιση της ανεργίας και στην ανάδειξη της περιφέρειας κάθε περιφέρειας, που μπορεί να είναι μοχλός ανάπτυξης, ανάταξης και προοπτικής για όλους τους Έλληνες. Νωρίτερα, οι Περιφερειάρχες είχαν την πρώτη συνάντησή τους με τον νέο Υπουργό Ιστορικών, Χάρη Καστανίδη, με τον οποίο συζήτησαν μια σειρά θεμάτων που αφορούν στο τεχνικό μέρος της μεταβίβασης των αρμοδιοτήτων, στα οικονομικά των αιρετών περιφερειών, αλλά και στον στόχο της ταχύτερης και μεγαλύτερης απορροφητικότητας πόρων του ΕΣΠΑ.